Έχω κοντά μου τον Αντώνη τον Κουταβά, είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Κεφαληνικού Αθλητικού Ομίλου στο μπάσκετ. Το ξεχωρίζω γιατί υποψιάζομαι ότι αρκετός ήταν και ο κόσμος που δεν πολύ ασχολείται γενικά με τα αθλητικά απαραίτητα. Εγώ, ας πούμε, καλή ώρα, δεν είμαι και πολύ φαν. Λοιπόν, Αντώνη, καλημέρα. Καλημέρα, Γιάννα. Σήμερα είμαστε εδώ ουσιαστικά για να μιλήσουμε για το τουρνουά αλληλεγγύης, το οποίο έχει ονομαστεί Φώτης Τσιλιμιδός, που θα γίνει 27 και 28 Δεκεμβρίου στο κλειστό του Αντώνη Τρίτσι, εδώ στο Αργοστόλι. Ένα διήμερο το οποίο δεν είναι μόνο αγώνες, οπωσδήποτε δεν είναι μόνο τουρνουά, είναι πολλά περισσότερα. Ναι. Το διήμερο αυτό καταρχήν είναι μια οργάνωση που σκοπό έχει κυρίως να φέρει παιδιά στο γήπεδο, να παίξουν, να διασκεδάσουν, να περάσουν καλά, να αθληθούν. Θέλουμε φέτος να φέρουμε ακόμα περισσότερα παιδιά από την πέρυσι. Είναι η δεύτερη χρονιά που διεξάγεται το τουρνουά. Γι' αυτό και οι ηλικίες που θα συμμετέχουν φέτος είναι από 6 χρονών, ενώ πέρυσι ήταν από 9. Θα έρθουν παιδιά ακόμα μικρότερης ηλικίας που θέλουν να ασχοληθούν με το μπάσκετ και να τους δώσουμε το έναυσμα, εάν δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα, να ξεκινήσουν να ασχολούνται με τον αθλητισμό. Οι ηλικίες που θα συμμετέχουν φτάνουν μέχρι όσων χρονών θέλει ο καθένας, όσο χρόνο αντέχει να παίξει, μπορεί να παίξει. Γίνεται σε συνεργασία με την ΚΕΔΙΚΕ και για δεύτερη χρονιά, και σκοπός του τουρνουά αλληλεγγύης είναι να μαζευτούν τρόφιμα, τα οποία με ευθύνη του Κοινωνικού Παντοπολίου και του Φιλόπτωχου Ταμείου θα μοιραστούν στους συμπολίτες μας που αυτές ιδιαίτερα τις μέρες το έχουν πραγματικά ανάγκη. Ωραία. Να ρωτήσω λοιπόν εγώ τώρα κάποια πράγματα. Είναι η δεύτερη χρονιά, έτσι, που κάνετε αυτό το τουρνουά. Δεν ξεκίνησε Φώτης Τσιλιμιδός από την αρχή ή κάνω λάθος? Όχι, δεν ξεκίνησε. Στις καρδιές μας βέβαια ξεκίνησε. Ήταν αφιερωμένο από πέρυσι. Το ξέραμε όλοι εμείς της διοίκησης του Κεφαληνιακού. Ωστόσο θέλαμε ένα τουρνουά που θα έπαιρνε το όνομα του Φώτη, που για όσους τον γνώριζαν ξέρουν πραγματικά τι ήταν αυτό το παιδί. Θέλαμε αυτό το τουρνουά να αξίζει πραγματικά τον κόπο, να είναι κάτι σοβαρό, οργανωμένο, με συμμετοχή και ανταπόκριση από τον κόσμο. Έτσι η περσινή χρονιά λειτουργήσε ως προπομπός της φετινής. Θέλαμε να δοκιμάσουμε, να δούμε ότι είναι κάτι σοβαρό, κάτι πραγματικά που θα μπορούσε να το αποδεχτεί ο κόσμος, και φέτος να τιμήσουμε, μάλλον να μας τιμήσει ο Φώτης, βάζοντάς τον αφιερώνοντάς του το τουρνουά στη μνήμη του. Πέρυσι πώς πήγε αυτό το τουρνουά? Πέρυσι που ήταν η πρώτη χρονιά. Πέρυσι ήταν αναπάντεχα καλό. Μάλιστα θα σου πω μια προσωπική εμπειρία, ότι κάποια στιγμή, ενώ ακόμα συγκεντρωνόντουσαν οι αθλητές, χρειάστηκε να φύγω από το γήπεδο για 5-10 λεπτά και γύρισα πίσω. Τη στιγμή που μπήκα πάλι στο γήπεδο με έπιασε ένα δέος, ένας φόβος, ότι από τον κόσμο που ήταν μέσα. Πέρυσι, ας πούμε, είχαμε περίπου στους 200 αθλητές συμμετέχοντες, και φέτος ευελπιστούμε με τη στήριξη του κόσμου να ξεπεράσουμε κάποιο όριο που έχουμε θέσει. Έχετε εικόνα πάνω κάτω από ανθρώπους που θα πάρουν μέρος, από αθλητές που έχουν ενδιαφερθεί? Γιατί η αλήθεια είναι ότι μόνο και μόνο το όνομα Φώτης Τσιλιμιδός, ειδικά στις ηλικίες τις δικές μας που το ξέραμε, και εμείς εδώ από το ραδιόφωνο, μόνο και μόνο αυτό τραβάει πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή θεωρώ ότι πολλοί νέοι θα ήθελαν να έρθουν να φτιάξουν μια ομάδα και να παίξουν γι' αυτό και να αγωνιστούν γι' αυτό και μόνο. Κατά κύριο λόγο, εγώ θα ήθελα όλοι αυτοί οι νέοι να μαζευτούν και να έρθουν στο γήπεδο, πρώτον για να κάνουν καλό στους ίδιους τους εαυτούς,
εφόσον θα ασχοληθούν με τον αθλητισμό. Και κατά δεύτερο λόγο, θα ήθελα να έχουμε όσο δυνατόν περισσότερο κόσμο, ώστε να μπορέσουμε να τιμήσουμε αυτό το παιδί. Και παράλληλα υποθέτω με αυτόν τον τρόπο θα συγκεντρωθούν και τα χρήματα που απαιτούνται για να μαζέψετε και σε αυτά τα τρόφιμα που χρειάζεται να δώσετε αργότερα στο κοινωνικό παντοπολείο. Να αναφερθούμε λίγο και σε αυτό, δηλαδή ποια θα είναι η διαδικασία ακριβώς. Ναι. Όπως και πέρυσι, έτσι και φέτος, τα τρόφιμα θα συγκεντρώνονται στην είσοδο του γηπέδου ως, ας πούμε, μια πράξη αντί εισιτηρίου. Δηλαδή δεν θα υπάρχει εισιτήριο, εννοείται, για την είσοδο φιλάθλων, αλλά ωστόσο θα υπάρχει ένας χώρος που θα μπορούν να αφήνουν μια τσάντα με ένα πακέτο μακαρόνια, μια κονσέρβα, ό,τι μπορεί ο καθένας μας, στην είσοδο, για να μπουν μέσα να παρακολουθήσουν το τουρνουά. Τώρα επίσης οι συμμετοχές των παιδιών από 6 έως 12 ετών, το κόστος συμμετοχής αυτών των παιδιών θα είναι απλά να φέρουν τρόφιμα στο γήπεδο. Δηλαδή η κάθε ομάδα θέλουμε μια τσάντα ας έχει ένα πράγμα, ας μην έχει πολλά, ό,τι μπορεί ο καθένας. Συν ότι από 12 και πάνω οι συμμετέχοντες η συμμετοχή τους θα είναι 5 ευρώ το άτομο. Ωραία. Με τα οποία χρήματα, όταν μαζευτούν, όταν θα έρθουμε σε συνεννόηση με το Φιλόπτωχο και με το Κοινωνικό Παντοπολείο για το τι είδη θέλουν και τι είδη έχουν ανάγκη, και με αυτά τα χρήματα θα αγοράσουμε εμείς από κάποιο σούπερ μάρκετ τα αγαθά αυτά. Ωραία. Πώς αντέδρασε ο κόσμος πέρυσι σε αυτό το κομμάτι? Δηλαδή έφερνε πράγματα, έδειχνε ότι συμμετέχω για την αλληλεγγύη, όπως ακριβώς λέγεται το τουρνουά. Πώς το βιώσατε εσείς? Εγώ, κατά γενική ομολογία, όχι εγώ, κατά γενική ομολογία και από τους ανθρώπους του Φιλόπτωχου πέρυσι, ήταν μια πραγματικά επιτυχημένη διοργάνωση σε αυτό το κομμάτι, γιατί καταφέραμε να συγκεντρώσουμε όχι αρκετά, πάρα πολλά τρόφιμα για ένα απόγευμα που ήταν πέρυσι το τουρνουά. Και μετά, ας πούμε, και από τα χρήματα που μαζέψαμε αγοράσαμε αρκετά πράγματα, τα οποία παραδώσαμε στο Φιλόπτωχο, και πραγματικά ήταν μια συνεργασία η οποία και οι δύο μεριές μείναν ικανοποιημένες, πιστεύω, και αυτό αποδεικνύεται γιατί και οι άνθρωποι από το Φιλόπτωχο θέλουν και φέτος να μας στηρίξουν σε αυτή μας την προσπάθεια. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι, έτσι, που το έχω μάθει εγώ απορία. Ο Κεφαλιανιακός Αθλητικός Όμιλος είναι αυτός ο οποίος ξεκίνησε το τουρνουά. Ναι. Μια προσπάθεια δική σας. Δέχεστε ομάδες, λοιπόν, δηλαδή οποιοδήποτε που θέλει να φτιάξει μια πεντάδα, ας πούμε. Να σε διορθώσω, όχι πεντάδα ή τριάδα ή τετράδα. Ωραία, δηλαδή, επειδή μπράβο, και αυτό να το... Ωραία, και αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Τι φτιάχνει, λοιπόν, έρχεται, συμμετέχει. Άλλες ομάδες, μπάσκετ, ας πούμε, που έχουμε, θέλησαν να μπουν μέσα. Το να μπουν μέσα εννοώ στο τουρνουά, να βοηθήσουν, να φέρουν την ίδια την ομάδα να παίξει, ή να στηρίξουν την προσπάθεια με όποιο τρόπο μπορούν. Κοίταξε να δεις. Όχι. Η απάντηση είναι όχι. Κανένας δεν ήρθε να μας βρει και να μας ζητήσει κάτι τέτοιο. Ωστόσο, δεν είναι κάτι το οποίο πραγματικά, δηλαδή, το χρειαζόμαστε. Είναι το τουρνουά απόλυτα διοργανωμένο από εμάς, σωστά, όπως θεωρούμε εμείς. Ωστόσο όμως, όλες οι ομάδες του νησιού, οι άλλες δύο δηλαδή που υπάρχουν, μπορούν να συμμετέχουν, εννοείται, με τους αθλητές τους στο αγωνιστικό κομμάτι του τουρνουά. Φτιάχνουν ομάδες όπως όλος ο κόσμος, 3 ατόμων ή 4, και έρχονται στο γήπεδο με την αίτηση συμμετοχής τους για να συμμετέχουν στο τουρνουά.
Μέχρι ποιας ηλικίας είχαμε άτομα που, αν θυμάσαι περίπου, έτσι, δεν θα μπορείς να ξέρεις ακριβώς, αλλά περίπου, ας πούμε, είχαμε μεγάλους κυρίους, ας πούμε, για παράδειγμα? Πέρυσι, επειδή σου είπα ήταν δοκιμαστική χρονιά, θέλαμε να απευθυνθούμε κυρίως σε παιδιά, οπότε οι ηλικίες των συμμετεχόντων ήταν από 9 έως 17. Δηλαδή τα παιδιά που πηγαίνουν ακόμα σχολείο, οπότε δεν είχαμε πέρυσι μεγάλους. Φέτος όμως, που είναι από 6 έως όσο αντέχει ο καθένας, έχουμε ήδη συμμετοχές στο 55-60 χρονών, ας πούμε. Δηλαδή έχουμε εκδηλώσει ενδιαφέρον, ομάδες κτλ. Ωραία, θα έχουμε ωραίο θέαμα. Υπάρχουν ακόμα μεγάλη σε ηλικία που μπορούν να παίξουν. Γυναίκες παίζουνε. Γυναίκες παίζουνε, ναι. Ωραία, δηλαδή μπορεί να έρθει και γυναικεία ομάδα. Ναι. Μπορούν να είναι και μεικτές, φαντάζομαι. Τώρα ρωτάω ίσως πράγματα που. Αλλά για τον κόσμο που δεν ξέρει. Οι μεικτές ομάδες θα παίζουν στην κατηγορία του αντρικού. Δηλαδή, εφόσον συμμετέχει ένας άντρας μέσα, θα παίζει στο αντρικό. Αν είναι αμιγώς γυναικείες ομάδες, θα παίξουν στην κατηγορία τους. Βέβαια, η κατηγορία θα είναι από γυμνάσια μέχρι, δηλαδή δεν θα είναι γυμνάσιο, λύκειο, μεγάλες, θα είναι όλες, γιατί προφανώς η συμμετοχή θα είναι μικρή σε αυτή την κατηγορία. Οι ομάδες έπαθλα έχουν. Βεβαίως. Οι ομάδες σίγουρα θα είναι μετάλλια για τους νικητές, και από εκεί και μετά τα αναμνηστικά που θα πάρουν μπλουζάκια που θα φορούν με την υποχρέωση να τα φορούν κατά τη διάρκεια των αγώνων μέσα στο γήπεδο. Και όχι, αυτά, ναι. Τα μπλουζάκια θα τα δίνετε και στον κόσμο όποιος τα ζητάει? Είναι μόνο για τους παίχτες, δηλαδή κάποιος που θέλει να πάρει ένα μπλουζάκι? Τώρα κοίταξε να δεις, άμα είναι καταρχήν είναι για τους παίχτες. Μόνο. Δηλαδή μόνο για αυτούς που θα αγωνιστούν. Πολλές φορές σε τέτοια αθλητικά δρόμενα ο κόσμος ενδιαφέρεται να αγοράσει το μπλουζάκι για να το έχει, να θυμάται το δρόμενο. Ειδικά τώρα που θα ονομάζεται και Φώτης Τσιλιμδός, ας πούμε, αποκτά και άλλη σημασία. Θα σου πω. Κατά κύριο λόγο, τα μπλουζάκια θα είναι, τα χρώματα της ομάδας μας είναι μπλε-κόκκινα, θα είναι μπλε και κόκκινα, ούτως ώστε να μπορούν να διαφέρει μια ομάδα από την άλλη κατά το αγωνιστικό κομμάτι του τουρνουά. Δεν το έχουμε προβλέψει, να σου πω την αλήθεια, αυτό που λες. Τώρα φαντάζομαι ότι αν κάποιος θελήσει, δεν θα έχουμε πρόβλημα να το δώσουμε. Θα βρεθεί μια πλήση. Δεν θα έχουμε πρόβλημα να το δώσουμε δωρεάν, εφόσον υπάρχει βέβαια, έτσι. Ναι, βέβαια. Γιατί αν η συμμετοχή ξεπεράσει τις προσδοκίες μας, δεν θα μπορούμε να το καλύψουμε. Ναι, γιατί αν μου λες ότι πέρυσι, ας πούμε, ήταν 200 αθλητές, και φέτος έχουμε ξεκινήσει πολύ πιο νωρίς γενικά, έτσι, το ενδιαφέρον μας για το συγκεκριμένο τουρνουά. Ο καθένας μπορεί να καταλάβει, επειδή θα είναι και άλλες ομάδες πια, δεν θα είναι ηλικιακά μέχρι 17 χρονών. Ο καθένας μπορεί να καταλάβει ότι πιθανότατα δεν θα χρειαστείτε πολλές πλούσες. Δεν πειράζει, εμείς είμαστε εδώ, μπορούμε να το καλύψουμε, θέλουμε να το κάνουμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Μακάρι να γεμίσει το γήπεδο και μακάρι να μην έχουμε πλούσες να δώσουμε. Έχουμε προβλέψει για ακραίες συνθήκες, για ακραίες συμμετοχές. Θα δούμε. Ελπίζουμε να διαψευστούμε, ο κόσμος να είναι περισσότερος και μακάρι να μην μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες. Αυτό το ευχόμαστε. Μιλάμε για το τουρνουά μπάσκετ ελληνικής Φώτης Τσιλιμδός, το οποίο θα γίνει 27 και 28 Δεκεμβρίου εδώ στο Αργοστόλι, στο κλειστό. Φαντάζομαι δεν έχει βγει ακόμα επίσημο πρόγραμμα, τι θα γίνει τη μία μέρα, τι θα γίνει την άλλη. Όχι. Θα έχετε όμως μια εικόνα? Κοίταξε, η πρώτη εικόνα είναι ότι το Σάββατο κυρίως θα είναι το αγωνιστικό μέρος, θα παιχτούν πολλοί αγώνες, και την Κυριακή θα είναι μια γιορτή, μια εκδήλωση για να τιμήσουμε όλα τα παλιά διοικητικά στελέχη του Κεφαληνιακού, καθώς επίσης και τους παλεμάχους παίχτες. Θα δοθεί ένας αγώνας της καινούριας ομάδας του Κεφαληνιακού με τους παλεμάχους. Πολύ ωραία. Και στη συνέχεια θα γίνουν οι τελικοί, μάλλον, των κάθε κατηγοριών. Οπότε θα είναι μια μέρα γιορτή για το κεφαλονιτικό μπάσκετ γενικότερα, από τις ρίζες του. Ναι.
Η ομάδα τώρα σε τι φάση βρίσκεται μετά την αναδιοργάνωση, ανασύσταση, όλα μαζί νομίζω? Επανίδρυση, ό,τι πας θες πες το. Κοίταξε να δεις. Στην ομάδα αυτή τη στιγμή λειτουργούν οι ακαδημίες για ηλικίες από 6 έως 12, οι οποίες είναι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Σάββατο. Δευτέρα, Τετάρτη 3 με 4,5. Είναι προπονήσεις. Είναι προπονήσεις και το Σάββατο 10 με 11. Οι ακαδημίες μας λειτουργούν ολοχρονικά, χειμώνα καλοκαίρι, με μια συνδρομή που πιστεύω είναι προσιτή σε όλο τον κόσμο. Το 15 ευρώ το μήνα. Θέλουμε τον κόσμο δίπλα μας, θέλουμε τα παιδιά να ασχολούνται με τον αθλητισμό και όχι να βρίσκουν άλλες διεξόδους. Σωστά. Και αυτή τη στιγμή ετοιμάζεται το αντρικό τμήμα που θα συμμετέχει για πρώτη φορά στη ΓΑΜΑ ΕΣΚΑΗ, και αγωνιστικές υποχρεώσεις θα έχει από μέσα Γενάρη περίπου, μέχρι μακάρι να πάμε μακριά. Πόσα παιδάκια έχουν οι ακαδημίες? Οι ακαδημίες μας λειτουργούν στο Αργοστόλι και στη Σάμι με περίπου συνολικά περίπου τα 100 παιδιά. Πολλά παιδάκια είναι. Και αν σκεφτεί κανείς ότι είσαστε πόσο, 1 χρόνο, 1,5? Στην ουσία 1 χρόνο, 1,5, ούτε 1,5 χρόνο δεν λειτουργούν οι ακαδημίες. Είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρα αυτή η συμμετοχή των παιδιών. Μας δείχνει ότι ο κόσμος μας αποδέχεται, μας θέλει, μας ήθελε πάντα και προφανώς ήρθαμε για να καλύψουμε κάποιο κενό. Από τις κουβέντες με τους γονείς που κάνετε, πώς βλέπουν γενικά έτσι, το παιδιά τους ασχολούνται με το μπάσκετ, έχουν βλέψεις, και έχουμε παιδιά που είναι ταλεντάκια στο μπάσκετ? Θα σου πω. Καταρχήν οι γονείς θέλουν τα παιδιά να ασχολούνται με τον αθλητισμό κατά κύριο λόγο, ανεξάρτητα το άθλημα. Δηλαδή κάποια έχουν επιλέξει το μπάσκετ, κάποια από το μπάσκετ έχουν επιλέξει εμάς. Οπότε οι γονείς το βλέπουν θετικά. Κάθε μέρα έχουμε επαφή με τους γονείς, κάθε μέρα θέλουμε να συζητάμε, κάθε μέρα θέλουμε μέσα από την κριτική των γονιών να γινόμαστε καλύτεροι. Τα έχετε και αυτά, Βέβαια τα έχουμε και τα θέλουμε να τα έχουμε. Θέλουμε να γίνουμε καλύτεροι από την κριτική των γονιών, όπως επίσης θέλουμε, εφόσον ο γονιός έχει άδικο, ας πούμε, να τον βοηθήσουμε να καταλάβει το σωστό, ούτως ώστε να μην κάνει κακό στο παιδί του. Όσο για τα ταλεντάκια που είπες, βεβαίως και υπάρχουν, και να σου πω μια προσωπική μου θέληση, ανυπομονησία, είναι αυτά τα παιδιά που έχουν δουλευτεί μόλις 1 χρόνο στις ακαδημίες μας να μεγαλώσουν, να φτάσουν στις ηλικίες που να μπορούν να αγωνιστούν και να παίξουν σε πρωτάθλημα επίσημο πλέον. Είναι δύσκολο ένα παιδί από επαρχία να διακριθεί και να βγει παρά έξω. Γιατί το λέω? Γιατί είναι πολύ λίγες περιπτώσεις στο νησί παιδιών και από το ποδόσφαιρο και από το μπάσκετ που έχουν κάνει το κάτι παραπάνω και το βήμα παραπάνω, να βγουν σε κάποια άλλη ομάδα εκτός Κεφαλονιάς, να παίξουν σε άλλο επίπεδο πρωταθλήματα. Γιατί υπάρχει αυτή η δυσκολία? Κοίταξε να δεις, αυτό που λες εσύ είναι κάτι το οποίο με έχει απασχολήσει και με πονάει. Δηλαδή θεωρώ ότι δεν γίνεται τα 30 χρόνια που υπάρχει το μπάσκετ στην Κεφαλονιά, δεν θα αναφερθώ στο ποδόσφαιρο, είναι ένας τομέας που δεν με απασχολεί, αλλά για το μπάσκετ τα 30 τελευταία χρόνια κανένας παίχτης εκτός από τον Αλέξη του Παπαδάτου, που ξεκίνησε από το Κεφαληνιακό και έμαθε το μπάσκετ από το Κεφαληνιακό, δεν έκανε το βήμα παραπάνω. Δεν μπόρεσε να ανταπεξέλθει σε υψηλότερο επίπεδο. Αυτό δεν μπορώ εγώ να το δικαιολογήσω. Δηλαδή δεν γίνεται. Δεν μπορεί, δηλαδή οι Κεφαλονίτες δεν έχουν τα σωματικά προσόντα, δεν έχουν το ταλέντο. Θεωρώ ότι δεν υπήρξε η υποδομή για να βγάλει το ταλέντο ή να αναπτύξει τα σωματικά προσόντα των αθλητών, των κεφαλονιτών αθλητών, για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε ένα υψηλότερο επίπεδο. Ξέρεις, καμιά φορά και αυτή η υποδομή είναι που σε στείνει και σαν προσωπικότητα για να ανταπεξέλθεις, γιατί
εντάξει να έχεις τα σωματικά προσόντα, αλλά αν δεν μπορείς να τα αναπτύξεις αυτά τα προσόντα και ψυχολογικά, σωστά, δεν νομίζω ότι μπορείς να τα απεξέλθεις. Σίγουρα. Γι' αυτό και εμείς, ακόμα και σαν σωματείο νεοσύστατο, κοιτάξαμε πρώτα να ιδρύσουμε τις ακαδημίες μας, πρώτα να ξεκινήσουμε τη δουλειά μας στις ακαδημίες μας και σε δεύτερη μοίρα, όπως αποδείχθηκε το δεύτερο χρόνο, δημιουργήθηκε το αντρικό τμήμα. Έτσι, πολύ σωστά, γιατί θέσατε τις βάσεις. Έτσι πρέπει να είναι. Πάντα ξεκινάμε από χαμηλά για να φτάσουμε ψηλά. Δεν μπορούμε κατευθείαν ψηλά. Ωραία. Λοιπόν, Αντώνη, να σου ευχηθώ ότι καλύτερο και για την ομάδα και για το τουρνουά βεβαίως. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εννοείται ότι θα ξαναφερθούμε ξανά θα αναφερθούμε τέλος πάντων ξανά στο τουρνουά για τις 27 και 28. Έτσι κι αλλιώς ο Galaxy είναι χορηγός επικοινωνίας και μακάρι ο κόσμος να το αγαπήσει και να το αγκαλιάσει. Εγώ θα ήθελα στο τέλος να ευχαριστήσω τους υποστηρικτές του τουρνουά, που είναι ο Ένος Κονταρίνης, το Κεφαλόνια Concierge και τα τυροκομικά γαλακτοκομικά Τζορτζάτος, καθώς επίσης να ευχαριστήσω προσωπικά τον Γενικό Γραμματέα Νέας Γενιάς, τον κύριο Κανελόπουλο, όπου για δεύτερη συνεχή χρονιά το τουρνουά μας τελεί υπό την αιγίδα της Γενικής Γραμματείας Διαβίου Μάθησης και Νέας Γενιάς του Υπουργείου Παιδείας, και να καλέσω όλους τους παλέμαχους του Κεφαληνιακού που μας ακούνε να επικοινωνήσουν, να έρθουν σε επικοινωνία με εμάς, γιατί και να μας συγχωρέσουν απλά επειδή είμαστε νέοι, μπορεί να μην τους γνωρίζουμε, να έρθουν σε επικοινωνία με εμάς, ούτως ώστε να μπορέσουν να τους γνωρίσουμε και να συμμετέχουν στο τουρνουά αυτό. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία, πραγματικά εύχομαι, και ο κόσμος, το ξαναλέω, να αγκαλιάσει ξανά και ακόμη περισσότερο σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά αυτό το τουρνουά, που έχει έναν πολύ ιερό σκοπό, αυτό να μην το ξεχνάμε, και ο ιερός σκοπός είναι ακριβώς να βοηθήσουμε άλλους ανθρώπους. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.